Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά, με ξεκούραση και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα. Ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε ένα like, γιατί βοηθάτε πάρα πολύ. Θέλω να εκφράσω τις ιδιαίτερες ευχαριστίες μου σε όλους όσοι παρακολουθείτε τα βίντεό μου ανεξαρτήτως θέματος. Είστε πάντα εδώ για μένα και είστε ο κορμός αυτού του καναλιού. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Μεγάλη ζεστή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού, από τον Καναδά μέχρι την Αυστραλία και φυσικά και στην Κύπρο μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη, την εμπιστοσύνη και τη στήριξή σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και όπως είναι πολύ λογικό, δεν μπορώ να είμαι πάντα ακριβής για όλους εσάς που είστε κάποιες χιλιάδες που παρακολουθείτε τα βίντεο μου. Αν λοιπόν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε το θέμα μας, ένα θέμα που το αγαπάτε πολύ και εγώ το κάνω με μεγάλη χαρά αρκετά συχνά. Έρχεται μία συνάντηση που θα φέρει τα πάνω κάτω, πάντα θετικά, έτσι, πάντα θετικά. Τουλάχιστον εγώ πάντοτε έτσι ξεκινώ με αυτή τη διάθεση, με πολύ αγάπη και θετική διάθεση. Πάμε λοιπόν να επιλέξετε αμέθιστο, πορτοκαλί ασβεστίτη, μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε με ποιον θα είναι αυτή η συνάντηση. Ζωηρές οι καρτούλες σας είναι, μου γλιστράνε συνέχεια, λοιπόν. Κάρτα βάσης εδώ, δική σας καρτούλα. Μία κάρτα μου αρέσει πάρα πολύ, έτσι, γιατί δείχνει έναν άνθρωπο που είναι αυτόνομος, είναι αυτάρκης και είναι και πάρα πολύ καλά μέσα στο υπέροχο περιβάλλον που έχει φτιάξει και ζει. Τώρα, φαντάζομαι ότι αν δεν σας ενδιέφερε κανένας άνθρωπος, δεν θα ήσασταν και εδώ να παρακολουθείτε το βίντεο. Από την άλλη σκέφτομαι μήπως ο άνθρωπος που θέλετε να μάθετε αν θα συναντηθείτε μαζί του είναι κατ' επιλογή Εργένης ή Εργένισσα, δεν ξέρω. Για πάμε να δούμε. Εντυπωσιακότατο, μεγάλη αρκάνα, πολύ μεγάλη αρκάνα παιδιά. Πολύ ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο τι ζώδια έχουμε, έτσι. Έχουμε το ζώδιο του Λέοντα, το ζώδιο του Υδροχόου, το ζώδιο του Αιγόκερο και το ζώδιο του Καρκίνου, μάλιστα. Οκ, λοιπόν, βλέπω εδώ ότι κάποιος άνθρωπος, τον οποίο τον γνωρίζετε, εντάξει, τον γνωρίζετε αυτόν τον άνθρωπο, δεν είναι κάτι καινούριο που έρχεται στη ζωή σας. Σκέφτεται πάρα πολύ έντονα ότι θέλει να συμφιλιωθείτε. Το πιστεύει και το ελπίζει αυτό, έτσι. Το πιστεύει και το ελπίζει και το επιθυμεί πάρα πολύ και ταλαιπωρείται πάρα πολύ από σκέψεις, δεν κοιμάται τα βράδια. Κάνει σενάρια μέσα στο μυαλό του ή μέσα στο μυαλό της.
προσπαθεί να βρει λύσεις, κάπου είναι εγκλωβισμένος αυτός ο άνθρωπος. Έχει κάποια θέματα αρκετά σοβαρά να αντιμετωπίσει και ίσως να δώσει και κάποιες σημαντικές μάχες. Άλλη πληροφορία είναι ότι μπορεί να έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο ή ότι μπορεί να δουλεύετε και μαζί, να είστε συνάδελφοι. Σε κάθε περίπτωση βέβαια η καρτούλα εδώ δεν τη θέλει, φαίνεται αυτή τη Βασίλισσα Κούπα που είναι πραγματικά μια υπέροχη κάρτα. Λοιπόν, υπέροχη, εξαιρετική κάρτα, η οποία δηλώνει το συναίσθημα, έτσι, πολύ συναίσθημα, υπάρχει πάρα πολύ συναίσθημα και αυτό είναι ένα πολύ θετικό στην ιστορία, γιατί όταν το συναίσθημα είναι τόσο δυνατό, τόσο αληθινό, τόσο βαθύ, μπορεί να κάνει θαύματα. Για πάμε να δούμε τι άλλη πληροφορία, να ανοίξουμε και γραμματάκια. Σήμερα νομίζω ότι ταιριάζουν να ανοίξουμε και γραμματάκια. Μάλιστα, πετάχτηκε το ΙΤΑ. Β, Ψ, Έψιλον, Π, Ζ και Γ. Οκ. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο. Ήτα, Β, Ψ, Έψιλον, Π, Ζ, Γ. Τώρα, όπως έχω πει και παλαιότερα, εάν σας ταιριάζει η ιστορία που σας αφηγούμε, σύμφωνα με τις κάρτες, και δεν ταιριάζουν τα γράμματα ή δεν ταιριάζουν τα ζώδια, δεν έχει σημασία. Έτσι, γιατί αυτά είναι τυχαία επιλογή. Σημασία έχει η ιστορία. Αν σας ταιριάζει η ιστορία, μια χαρά είστε εδώ. Λοιπόν, και πάμε να δούμε τις υπόλοιπες εξελίξεις. Οκ, πολύ έχουμε μεγάλες αντιθέσεις, έχουμε συγκρουσιακό, έτσι, είναι εδώ με την κυρία Λένορμαν και όχι μόνο βέβαια με την κυρία Λένορμαν, υπάρχουν πολύ μεγάλες συγκρούσεις. Τώρα δεν ξέρω ποια είναι τα θέματα που μπορεί να έχει αυτός ο άνθρωπος και να είναι τόσο πολύ έτσι, μέσα του να γίνεται ένας τόσο μεγάλος πόλεμος. Βλέπω ότι είναι καλά οικονομικά, έτσι, μπορεί να ασχολείται με το εμπόριο, είναι καλά οικονομικά, σε μεγάλο εκνευρισμό όμως, Αν συνεργάζεστε, έτσι, και βρίσκεστε δηλαδή κάποιες ώρες την ημέρα, να προσέχετε, γιατί τι γίνεται όταν οι άνθρωποι νιώθουμε εγκλωβισμένοι και δυσκολευόμαστε να έχουμε, δεν μπορούμε να έχουμε αυτό που θέλουμε, έτσι, αυτό που ποθούμε, εκεί μπορεί να δημιουργηθεί έτσι, μία επιθετικότητα να βγάλουμε. Θέλει προσοχή εκεί, θέλει να κρατήσετε ισορροπίες. Και γιατί, εντάξει, υπάρχει το συναίσθημα για άλλη μία φορά, υπάρχει το συναίσθημα. Για να δούμε περαιτέρω εξελίξεις. Και να δούμε αν θα υπάρξει και συνάντηση, έτσι, γιατί μέχρι στιγμής δεν έχουμε δει κάτι τέτοιο. Πάμε όμως να δούμε αν θα υπάρξει συνάντηση. Λοιπόν,
Είναι ναι η απάντηση, ότι θα υπάρξει συνάντηση, έτσι. Εδώ, με αυτή την καρτούλα, που δεν είναι μια κάρτα που ξεκάθαρα μπορεί να δηλώσει συνάντηση. Όμως, επειδή μιλά για καινούρια ξεκινήματα, μιλά για ενθουσιασμό, για πάθος, θεωρώ, έτσι, το παίρνω ως μια θετική, γιατί οι ακόλουθοι μεταφέρουν και μηνύματα. Και τα μηνύματα του συγκεκριμένου ακόλουθου συνήθως είναι και πολύ θετικά. Άλλωστε προηγείται μία κάρτα θετική. Βέβαια νομίζω ότι για κάποιους έχω εντοπίσει το θέμα που έχουν και τη σύγκρουση, πώς δημιουργείται αυτή η σύγκρουση, γιατί δημιουργείται αυτή η σύγκρουση. Λοιπόν, καταρχάς να σας πω ότι μπορεί να σας παρακολουθεί κιόλας αυτός ο άνθρωπος, έτσι, με όποιον τρόπο. Είπαμε, σήμερα τα social media είναι πολύ εύκολος τρόπος για να παρακολουθούμε κάποιον. Θεωρώ ότι σε κάποιες περιπτώσεις ισχύει ότι ο άνθρωπος αυτός είναι κατ' επιλογή ενεργένης. Και αυτό είναι που εκεί γίνεται η πάρα πολύ μεγάλη σύγκρουση μέσα του, γιατί εσείς, αν σας εκπροσωπεί η κάρτα της Βασίλισσας Κούπα, είστε άνθρωποι που θέλετε να μοιράζεστε, να δείχνετε την αγάπη σας, την τρυφερότητά σας, έτσι, θέλετε αυτό το μοίρασμα, το μαζί, το πολύ όμορφο μαζί. Γιατί έχω πει πολλές φορές ότι η Βασίλισσα Κούπα είναι η πραγματική αγάπη, αγάπη και αποδοχή. Και αυτό φυσικά έρχεται σε μεγάλη αντίθεση με έναν άνθρωπο που θέλει να έχει μία σχέση, ας πούμε, έτσι, αλλά να μην προχωράει, να μην κάνει ένα επόμενο βήμα. Όμως, παρόλα αυτά, βλέπω, όπως σας είπα, ότι κάτι, έτσι, θα υπάρξει μεταξύ σας επικοινωνία και συνάντηση. Και ανοίγω μία τελευταία καρτούλα για να δούμε, έτσι, θα το επιβεβαιώσουμε αυτό με έναν τρόπο. Εύχομαι και ελπίζω. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε. Εδώ, η κάρτα αυτή, δεν θέλουν τα ταρό, θέλουν να ανοίξω και άλλη κάρτα. Μπορεί να δηλώνει βεβαίως και την ερωτική συνάντηση, έτσι, δεν το συζητάμε καθόλου. Αλλά επειδή μιλάει και για ηθικά διλήμματα η κάρτα, ναι, οκ, θα ανοίξουμε άλλη μία καρτούλα. Παιδιά, είναι πολύ θετική αυτή η κάρτα και θεωρώ πραγματικά ότι ναι, μπορεί να δώσει ή να δίνει μάχες με τον εαυτό του αυτός ο άνθρωπος, να παλεύει όλο αυτό μέσα του, αλλά τελικά θεωρώ ότι ναι, σαφέστατα και θα γίνει και η συνάντηση και θα πάτε και πάρα πολύ καλά. Αυτό τουλάχιστον βλέπω εγώ και σας το εύχομαι ολόψυχα σε όσους το επιθυμείτε, να εξελιχθεί έτσι πολύ πολύ όμορφα η κατάσταση ανάμεσά σας, γιατί φαίνεται ότι η αγάπη εδώ θα νικήσει, η αγάπη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για πάμε να δούμε τι θα δούμε. Τι θα δούμε, με ποιον θα γίνει συνάντηση και ό,τι άλλη πληροφορία θελήσουν εδώ να μας δώσουν οι καρτούλες μας. Τι υπέροχη κάρτα βάσης που έχετε. Τι υπέροχη κάρτα βάσης. Βασίλισσα Κούπα.
η οποία μας έκανε την τιμή και στο προηγούμενο άνοιγμα να εμφανιστεί. Έχουμε πολύ αγάπη, παιδιά, σήμερα. Πάρα πολύ αγάπη. Γιατί όπως το λέω πάντα, όταν εμφανίζεται αυτή η βασίλισσα, είναι η βασίλισσα της πραγματικής αγάπης. Σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι και σε αποδέχομαι. Αγάπη και αποδοχή. Για να δούμε αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του Καρκίνου. Και είμαστε και στην εποχή του Καρκίνου, οκ. Μάλιστα, λοιπόν, τώρα έχω εδώ το ζώδιο του υδροχόου μόνο προς το παρόν, με έναν βασιλιά σπαθί, που βεβαίως μπορεί να σημαίνει και κατάσταση, θα το δούμε. Λοιπόν, το μόνο σίγουρο είναι ότι κάποιος άνθρωπος, έτσι, προφανώς εδώ έχουμε να κάνουμε με έναν άνθρωπο που τον γνωρίζετε και δεν είναι κάτι καινούριο. Νιώθει πάρα πολύ ανταγωνισμό. Πάρα πολύ. Μπορεί να ζηλεύει, να σκέφτεται τι κάνετε, πού είσαστε, με ποιον είσαστε, με ποιαν είσαστε κλπ. Μία ιστορία η οποία μπορεί να έχει δημιουργηθεί στον εργασιακό σας χώρο. Είναι πολύ πιθανόν κάποιος από τους δυο σας να είναι σε γάμο. Θέλει πάρα πολύ ο άνθρωπος αυτός να γίνουν κάποια ξεκαθαρίσματα ανάμεσά σας. Επίσης να ξέρετε ότι επιθυμεί να είστε μόνες ή μόνοι, να μην έχετε σχέση, έτσι. Πόσο εγωιστικό βέβαια μπορεί να είναι αυτό, άπειρα, οκ. Αλλά συμβαίνουν και αυτά, γιατί όταν είδαμε αρχικά τον ανταγωνισμό που σας είπα και τη ζήλια και μετά ακολουθεί μία κάρτα έτσι η οποία έχει μοναχικότητα, ξεκάθαρα θεωρώ ότι αυτό είναι που επιθυμεί. Τώρα, πολύς προβληματισμός επίσης, αν η στιγμή κατά την οποία συναντηθήκατε είναι η σωστή στιγμή, αν μπορείτε να είστε μαζί και πολλοί τέτοιοι προβληματισμοί που αν υπάρχει όντως οικογένεια τη μία από τις δύο πλευρές, τις θεωρώ πάρα πολύ, το θεωρώ πολύ λογικό τον προβληματισμό και πολλή σκέψη, εφιάλτες, άγρυπνες νύχτες, φανταστικά σενάρια, φοβίες, πολύ όλο αυτό, στο πολύ όμως, στο πάρα πολύ. Οκ. Για να δούμε γραμματάκια, πριν συνεχίσουμε να ανοίγουμε καρτούλες, γιατί προς το παρόν δεν έχουμε πάρει και απάντηση. Τι θα γίνει παρακάτω. Λοιπόν, κάπα, έψιλον, ωμέγα, ζήτα, όμικρον, νη και αλφα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, μικρόνομα ή επώνυμο, τυχαία επιλογή, έτσι, αν σας ταιριάζει η ιστορία και δεν ταιριάζουν τα γράμματα ή τα ζώδια, μένετε στην ιστορία, εντάξει. Λοιπόν, νη, κάπα, έψιλον, ωμέγα, ζήτα, όμικρον, αλφα. Πάμε να συνεχίσουμε. Πώς λέμε, η ελπίδα πεθαίνει τελευταία, αυτό. Αυτό με το αστέρι. Παιδιά, στο μέρος σας κοιτάει συνέχεια.
δεν φεύγετε από το μυαλό του ή από το μυαλό της. Και το είπαμε ούτως ή άλλως, έτσι, επιβεβαίωση ήταν, γιατί εδώ η κάρτα η τελευταία που έχω ανοίξει το δηλώνει ξεκάθαρα. Επίσης, δεν ξέρω αν έχετε κάποιον κοινό φίλο ή αν ο φίλος ή η φίλη είναι μόνο της άλλης πλευράς. Πάντως φαίνεται σαν να είναι το στήριγμά τους μέσα σε όλη αυτή τη δυσκολία που αντιμετωπίζουν με τις σκέψεις, με τις ζήλιες, με την κτητικότητα. Και με τους προβληματισμούς βέβαια που έχουμε δει, έτσι. Γιατί απ' όλα είδαμε. Μάλιστα, λοιπόν, ήρθανε να προσθεθούν στην παρέα μας δύο ζώδια. Το ζώδιο της Παρθένου και το ζώδιο του Λέοντα εδώ. Έχουμε τον Ιππότη Πεντάκτηνο και έχουμε και τον Βασιλιά των Ράβδων. Δύο πρόσωπα με ακραία αντίθετη συμπεριφορά. Και ποιότητες και ενέργειες και τα πάντα όλα. Δεν είναι τεράστια πραγματικά η αντίθεση μεταξύ τους. Λοιπόν, καταρχάς να πούμε ότι προφανώς δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή με αυτόν τον άνθρωπο και πιστεύω ότι δεν θα υπάρξει και κάποια εξέλιξη. Αυτό πιστεύω. Δεν θα υπάρξει κάποια εξέλιξη με αυτή την ιστορία που έχω αναφέρει ήδη. Θα μείνει εκεί με τις σκέψεις, με τις τύψεις, με τους επιφιάλτες, με τις ζήλιες και όλα αυτά. Πάμε να δούμε τι γίνεται, γιατί εδώ, έτσι, μπορεί να είναι συνάντηση με ένα καινούριο πρόσωπο. Έτσι μου κάνει εμένα πάντως. Αυτό μου βγαίνει, οπότε για πάμε να δούμε. Σας το είπα, το ένστικτό μου δεν με γελάει και έχω μάθει πια να τα ακούω κιόλας, ξέρετε, έτσι. Εντάξει, παθαίνεις και μαθαίνεις, έτσι πάνε αυτά. Λοιπόν, Βασιλιάς των Ράβδων, Άσος των Ράβδων, εντάξει, μεγαλειώδες. Μία γνωριμία καινούρια ξεκάθαρα, πολύ έντονος ερωτισμός, πολύ σεξουαλική ερωτική έλξη, πάρα πολύ, όλα στο κόκκινο, φωτιά και οι δύο κάρτες. Κάτι πάρα πολύ δυνατό έχετε. Αυτή η συνάντηση δηλαδή μπορεί να είναι και κεραυνοβόλος έρωτας, πραγματικά σας το λέω. Μια και το προηγούμενο δεν έχει ελπίδες, δεν μας άφησε κανένα περιθώριο, μείναμε στις σκέψεις. Για να δούμε αν θα δούμε κάτι άλλο εδώ. Και ξανά, παιδιά, το ζώδιο του Λέοντα, δύο φορές, πάρα πολύ έντονο εδώ, πάρα πολύ έντονο. Και η κάρτα είναι η δύναμη, μεγάλη αρκάνα, η οποία σαφέστατα μπορεί να υπενήσεται και το ερωτικό πάθος. Δεν θέλουν να μας δώσουν κάποια περαιτέρω πληροφορία οι κάρτες. Σίγουρα εδώ έχουμε να κάνουμε με μία καινούρια γνωριμία. Έτσι, εδώ οι τρεις τελευταίες κάρτες είναι ξεκάθαρο. Το προηγούμενο, είπαμε, δεν έχει ελπίδες. Είναι αυτό που είναι και έτσι θα παραμείνει. Εδώ όμως, με ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, φαίνεται ότι είναι πολύ πιθανόν να συναντηθείτε με έναν βασιλιά των Ράβδων, για τους κυρίους μια βασίλισσα των Ράβδων, και σε πρώτη φάση να ζήσετε ένα μεγάλο, πολύ μεγάλο πάθος, το οποίο σε κάποιο επόμενο άνοιγμα θα δούμε πώς θα εξελιχθεί περαιτέρω. Μέχρι τότε είστε μια χαρά εδώ, τέλεια είστε.
Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ για σας. Με ποιον θα είναι αυτή η συνάντηση, τι έχει να γίνει. Για να δούμε. Εσείς εδώ φαίνεται κάτι περιμένετε έτσι. Περιμένετε όντως, μπορεί και μια συνάντηση να περιμένετε. Με ενθουσιασμό, με ενθουσιασμό περιμένετε. Για να δούμε, τι θα δούμε παρακάτω. Παιδιά, τι έγινε, μεγάλη αρκάνα, ανοίγω τη μία μετά την άλλη. Πω. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα ζώδια καταρχάς. Έχουμε το ζώδιο του υδροχόου και το ζώδιο του εγώκερο μέχρι στιγμής. Από εκεί και πέρα έχουμε μια πάρα πολύ δύσκολη υπόθεση εδώ. Πολύ δύσκολη υπόθεση. Υπάρχει μεγάλος εγκλωβισμός της άλλης πλευράς. Σίγουρα είναι κάποιος που γνωρίζετε, ξεκάθαρο. Δεν έχω καμία αμφιβολία πάνω σε αυτό. Και μάλιστα είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει πάρα πολλές υποχρεώσεις. Ή μπορεί να είναι ένας απόλυτα ελεγκτικός άνθρωπος. Να θέλει δηλαδή τα πάντα να περνούν από τον έλεγχό του ή τον έλεγχό της. Κάτι το οποίο είναι πολύ δύσκολο και βέβαια σε έναν μεγάλο βαθμό έτσι, κρύβει και θέματα ανασφάλειας. Αυτό κρύβει. Ένας άνθρωπος θέλει να ελέγχει τα πάντα, που είναι αδύνατον αυτό να συμβεί. Είναι πολύ πιθανό να είναι ένας άνθρωπος ανασφαλής. Επίσης βλέπω ότι μπορεί να είναι και ένας άνθρωπος χειριστικός. Δύσκολη, πολύ δύσκολη εδώ είναι η περίπτωση, πραγματικά όμως. Δεν ξέρω πόσους μπορεί να αφορά. Εγώ θα έλεγα να μην αφορά και κανέναν σας, αλλά εν πάση περιπτώσει. Δεν έχει αποδεχτεί αυτός ο άνθρωπος, να ξέρετε, το ότι δεν είστε μαζί. Δεν το έχει αποδεχτεί. Έχει κάνει σκέψεις, κάνει όνειρα, ελπίζει ότι μπορεί να είστε μαζί ξανά κλπ. Παρόλο που φαίνεται ότι γνωρίζει ότι δεν μπορείτε να είστε. Λοιπόν, επίσης έχουμε πολύ μεγάλη σύγκρουση εδώ. Πολύ μεγάλη σύγκρουση. Παρ' όλα αυτά είπαμε, ελπίζει, εύχεται, έχει τα βάρη του, τα φορτία του, τα οποία είναι ασήκωτα. Από την άλλη, για να το ισορροπήσει όλο αυτό, είναι πολύ πιθανόν έτσι και να βγαίνει έξω και να περνάει καλά, με φιλικές παρέες κλπ. Για να δούμε τι θα γίνει εδώ σε αυτή την τόσο πολύ δύσκολη υπόθεση. Να ανοίξουμε γραμματάκια, όπου λέω για μία ακόμη φορά ότι αν σας ταιριάζει η ιστορία που σας λέω, που ακούτε εδώ, και δεν ταιριάζουν τα αρχικά ή τα ζώδια, κρατάτε την ιστορία, εντάξει, αυτό είναι το σημαντικό. Τα υπόλοιπα και τα γράμματα και τα ζώδια είναι τυχαία επιλογή. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο αρχικά. Ρο, ψι, κάπα, πι, ζήτα, θήτα, σίγμα. Για να πάμε παρακάτω να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, λοιπόν, πολύ μεγάλος εκνευρισμός υπάρχει, στην άλλη πλευρά άπειρος εκνευρισμός και έχει και ανθρώπους στο περιβάλλον του, μπορεί και μέσα και στο σπίτι του το ίδιο, έτσι, έχει ποντίκια.
Μπορεί να γίνονται φασαρίες, το θεωρώ πολύ πιθανόν, να γίνονται φασαρίες και το μόνο λίγο που τον ηρεμεί ή για τους κυρίους της παρέας, είναι ίσως οι σκέψεις σας, εκείνα σαν να βρίσκουν το λιμανάκι τους, σαν να ρίχνουν άγκυρα. Βέβαια το θέμα είναι ότι, στις σκέψεις όλα καλά είναι, αλλά πρέπει να έχουμε και δράση, έτσι δεν είναι? Οι σκέψεις από μόνες τους τι να κάνουν? Δεν μπορούν να φέρουν αλλαγές στη ζωή μας. Μάλιστα. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, ξεκάθαρα δηλώνεται εδώ ότι ο άνθρωπος αυτός είναι πολύ, πολύ εγκλωβισμένος. Είναι σαν φυλακισμένος ή φυλακισμένη. Δεν μπορούν να κάνουν, έτσι θεωρούν, εντάξει. Θεωρούν ότι δεν μπορούν να κάνουν πολλά πράγματα για να ξεφύγουν από ό,τι είναι αυτό που τους καταδυναστεύει, από τη φυλακή τους δηλαδή. Είναι πολύ πιθανό να περιμένουν έναν απομηχανής Θεό, κάποιον άλλον έξω από αυτούς να τους σώσει. Επίσης, σίγουρα υπάρχει και ένας προβληματισμός και αν θέλετε και μια πικρία και μια θλίψη ότι δεν συναντηθήκατε σε σωστή στιγμή της ζωής σας. Επίσης, εδώ φαίνεται, όπως ανοίξαμε, αν θυμάμαι καλά, ανοίξαμε την ίδια κάρτα βάσης και για σας. Είναι σαν να περιμένετε ο ένας τον άλλον, να κάνετε κίνηση. Είναι σαν να είστε απόλυτα συντονισμένοι σε αυτό, χωρίς να έχετε επικοινωνία και επαφή μεταξύ σας. Όμως, ειλικρινά δεν ξέρω αν πρέπει να κάνετε κάτι τέτοιο, αν πρέπει να κάνετε κάποια κίνηση. Διότι όταν έχουμε μια τόσο δύσκολη υπόθεση, έναν άνθρωπο που είναι πραγματικά πάρα πολύ εγκλωβισμένος, σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση, δεν ξέρω, αλήθεια σας λέω. Δηλαδή, πού μπορεί να οδηγήσει όλο αυτό, πού μπορεί να πάει, τι μπορεί να γίνει, τι μπορεί να αλλάξει. Ειλικρινά δεν ξέρω. Βασίλισσα Κούπα, τρίτη φορά σήμερα, έτσι, και στα 3 ανοίγματα. Και βεβαίως χαίρομαι πάρα πολύ που σήμερα 3 στα 3 ανοίξαμε τη Βασίλισσα Κούπα. Ανεξαρτήτως αποτελέσματος, γιατί όπως σας είπα εδώ τουλάχιστον συνάντηση δεν υπάρχει στο δικό σας άνοιγμα, όμως υπάρχουν πολύ όμορφες ενέργειες και πολύ όμορφες ποιότητες και υπάρχει αγάπη. Και για μένα αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό μήνυμα. Βεβαίως πολλοί μπορεί να μου πείτε ότι και τι να την κάνω εγώ την αγάπη όταν δεν τη ζω, δεν τη βιώνω. Και έχετε απόλυτο δίκιο, δεν διαφωνώ μαζί σας. Αλλά όπως σας είπα και πριν, ότι μπορεί να είστε συντονισμένοι, ότι είστε, αυτό το πιστεύω, συντονισμένοι και είναι σαν να περιμένετε και οι δύο, έτσι. Και ο συντονισμός της αγάπης είναι ακόμα πιο σημαντικός. Και παρακάτω δεν ξέρουμε τι μπορεί να γίνει, έτσι. Η ζωή έχει και πολύ όμορφες ανατροπές. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.